θωράκισαν τα όνειρά μας. Και τώρα που θωράκισαν τα χνότα μας. Και τώρα που μας ανάγκασαν να εγκαταλείψουμε κάθε ελπίδα, μένει μόνο δειλά να σου πω, σ' αγαπάω, απόκριφα, ειρηνικά, παραλέα. Το λευκό και το μαύρο μας έκαναν ευάλωτους. Μας φόρεσαν μία χέτη και μία οφθαλμαπάτη. Μας έδειξαν τον εχθρό και ήσαν ο εαυτός μας. Το λευκό και το μαύρο δεν είχε φωνή, δεν είχε φως, είχε μόνο μία στοργή, παράλληλα. Κάναμε πράξη την αιωνιότητα. Ραντίσαμε τον κόσμο με τα δάκρυά μας. Πλέξαμε τις αδικίες μας. Δέσαμε τις συγχωρές μας. Μεθύσαμε από την αγάπη σαν να ήμασταν παιδιά. Ζήσαμε δίχως όρια, μα με πολλές ευθύνες. Χαμογελούσαμε όταν οι άλλοι έκριναν. Και όλα αυτά δίχως ήχους συνείδησης. Και αυτό ήταν το λάθος. Αυτό ήταν το δίκαιό μας. Σε κέρδισα χάνοντας περίεργη αγάπη. Αγάπη μου. Έβαλα φωτιά στα όνειρά μου. Απόλαυσα με κόπο τις απεγνωσμένες κραυγές τους. Ένιωσα τον πόνο, το φόβο, τον τρόμο της στιγμής. Στόλισα το σώμα με τις τάχτες τους. Γεύτηκα εκ νέου την ελευθερία. Η μοναξιά θορυβήθηκε από την αγάπη. Στόλισα τους τοίχους με κόκκινο έλαιο. Πάντα στο παγκάκι, σαν πως στέλνουν οι κόφυγοι μου. Με μαύρα μπαλόνι ταξιδεύουν τα όνειρά μου. Είμαι πεισμωμένη, ζήτησα να αυτοκαταστραφώ. Με αγάπησα.